Το ελληνικό κράτος είναι σήμερα το κέντρο του ελληνισμού πάνω στην γη και ο λόγος για τον οποίο πολέμησαν οι ήρωες του 1821. Όμως, κοιτάζοντας το μνημείο του αγνώστου στρατιώτη και τις ιδιαίτερες φορεσιές που έχουν οι Εύζωνες για κάποιες ξεχωριστές ημέρες, μαθαίνει κάποιος πως υπάρχουν τόποι μακριά από την Ελλάδα του σήμερα, ίσως κάπως άγνωστοι σε εμάς, αλλά γεμάτοι ελληνικό πολιτισμό και ιστορία μέσα στους αιώνες. Με τη βοήθεια της ιστορίας, λοιπόν, θα ταξιδέψουμε σε έναν από αυτούς τους τόπους, τον περίφημο Εύξηνο Πόντο, για να μάθουμε το πώς βρέθηκαν εκεί οι αρχαίοι Έλληνες και γιατί ξαφνικά μια μέρα οι πόλεις της περιοχής με ελληνικά ονόματα έμειναν χωρίς Έλληνες. Ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή και μαζί μας θα μας συνοδέψει ο Γιώργος και η Μελίνα. Παιδιά, είστε έτοιμοι για το ταξίδι? Φύγαμε! Βρισκόμαστε στην αρχαία Ελλάδα. Στους αρχαίους Έλληνες άρεσε πολύ η εξερεύνηση και η περιπέτεια. Γι' αυτόν τον λόγο έφτιαξαν τις αρχαίες ελληνικές τριήρεις, μεγάλα ξύλινα καράβια για να ταξιδεύουν στις θάλασσες σε τόπους άγνωστους για αυτούς. Και στους αρχαίους Έλληνες άρεσε πολύ να φτιάχνουν μύθους για τα μέρη που επισκέπτονταν. Έτσι, όταν οι πρώτοι Έλληνες εξερευνητές έφτασαν στον άγριο και αφιλόξενο τόπο που σήμερα ξέρουμε ως Μαύρη Θάλασσα, τον ονόμασαν αντίθετα σε Εύξηνο Πόντο, δηλαδή φιλόξενη θάλασσα. Και έτσι δημιούργησαν τους πρώτους μύθους για την περιοχή αυτήν. Στην αρχαία ελληνική μυθολογία όλα ξεκίνησαν με την περίφημη αργοναυτική εκστρατεία, όταν ο εξερευνητής Ιάσονας διέσχισε το Αιγαίο με τους αργοναύτες του και το πλοίο τους Αργό για να φτάσουν στην αφιλόξενη Μαύρη Θάλασσα. Οι αργοναύτες κατέληξαν στην γη της Κολχίδας, όπου ο Ιάσονας ανέλαβε την αποστολή να βρει το χρυσόμαλο δέρας για χάρη της τοπικής βασίλισσας της Μύδιας. Λίγο πιο πέρα, ο μύθος λέει πως υπήρχε το βασίλειο των Αμαζόνων, θρυλικές γυναίκες πολεμίστριες, για τις οποίες οι αρχαίοι ελληνικοί μύθοι περιγράφουν πως επίσης μυθικοί πολεμιστές όπως ο Ηρακλής ή ο Θησέας ταξίδεψαν στον Πόντο για να παλέψουν μαζί τους. Και μιας και είπαμε Ηρακλής, ο Εύξηνος Πόντος είναι το ίδιο μέρος όπου στα βουνά του Καυκάσου ο θεός Δίας είχε στείλει ως τιμωρία τον Τιτάνα Προμηθέα γιατί τόλμησε να δώσει την φωτιά στους ανθρώπους για να φτιάξουν πολιτισμό. Λοιπόν, ο Ηρακλής ήταν αυτός που πήγε στον Κάφκασο, πάλεψε με τον Γηπαετό που βασάνιζε τον Προμηθέα και απελευθέρωσε τον Τιτάνα. Αυτά όμως, όπως είπαμε, είναι μύθοι. Οι αρχαίοι Έλληνες πώς έφτιαξαν εκεί τις πόλεις τους? Όταν οι Έλληνες έμαθαν για αυτόν τον νέο τόπο που είναι γεμάτος χρυσό, πολύτιμα μέταλλα και γη για καλλιέργεια, άρχισαν μετά τον 8ο αιώνα π.Χ. να πηγαίνουν εκεί. Η πρώτη πόλη που το έκανε αυτό ήταν η αρχαία ελληνική πόλη Μίλητος από την Δυτική Μικρά Ασία και το 756 π.Χ. ίδρυσε την Συνόπη. Μετά, οι ίδιες οι αποικίες άρχισαν να φτιάχνουν τις δικές τους αποικίες και έτσι η Συνόπη ίδρυσε με τη σειρά της την Τραπεζούντα, την Κερασούντα και τα Κωτίωρα, ενώ Έλληνες από την κυρίως Ελλάδα έφτιαξαν και άλλες πόλεις, όπως η Ηράκλεια, η Σαμσούντα και η Διοσκουριάδα. Οι πόλεις αυτές ήταν πολύ σημαντικά λιμάνια και οι Έλληνες άρχισαν να κάνουν πλούσιο εμπόριο στον Εύξηνο Πόντο. Και όσο περνούσαν οι αιώνες, τόσο περισσότερο η αξία αυτών των νέων ελληνικών πόλεων γινόταν ξεκάθαρη. Οι πόλεις μεγάλωσαν, έφτιαξαν τα δικά τους θέατρα, τους ναούς τους και φυσικά το χαρακτηριστικό κάθε αρχαίας ελληνικής κοινωνίας, το γυμνάσιο, όπου οι πολίτες έκαναν την καθημερινή τους γυμναστική. Σημαντικότατες προσωπικότητες της αρχαιότητας, όπως ο κοινικός φιλόσοφος Διογέννης από τη Συνόπη ή ο γεωγράφος Στράβων, κατάγονταν από τις ελληνικές πόλεις του Ευξηνού Πόντου. Δεν γινόταν λοιπόν να μην θέλουν να ελέγχουν την περιοχή αυτή όλοι οι σημαντικοί ηγέτες του αρχαίου κόσμου. Ο Αθηναίος Περικλής έδειξε ενδιαφέρον για να κάνει δικό του το εμπόριο των λιμανιών στον Πόντο, ενώ οι Πέρσες βασιλιάδες κατέκτησαν τις ελληνικές πόλεις τα χρόνια των πολέμων τους με τους Έλληνες. Η κατάσταση αυτή όμως άλλαξε όταν τον 4ο αιώνα π.Χ. ο Μέγας Αλέξανδρος οδήγησε τους Έλληνες σε εκστρατεία για να νικήσει τους Πέρσες και ελευθέρωσε τις πόλεις του Πόντου από την ξένη κυριαρχία. Στον Πόντο τα επόμενα χρόνια δημιουργήθηκε το πρώτο ενωμένο βασίλειο του Πόντου, που έβαλε όλες αυτές τις πόλεις κάτω από μια ηγεσία, τη δυναστεία των Μηθριδατών βασιλιάδων. Μπορεί στην καταγωγή να ήταν Πέρσες, αλλά θαυμάζοντας τον ελληνικό πολιτισμό, ενώθηκαν με ελληνικές βασιλικές οικογένειες των διαδόχων του Μεγάλου Αλεξάνδρου και έτσι έφτιαξαν ένα ελληνικό βασίλειο με ελληνική διοίκηση, γλώσσα και θρησκεία. Ο πιο ξακουστός από τους Μηθριδάτες ήταν ο Μηθριδάτης ο Έκτος, που τον 1ο π.Χ. αιώνα πολέμησε με τους Ρωμαίους κατακτητές για να τους διώξει από την Μικρά Ασία και να απελευθερώσει τους Έλληνες από αυτούς. Όμως, κανένας δεν κατάφερε να νικήσει την δύναμη της Ρώμης. Μπορεί οι Ρωμαίοι να κατέκτησαν τον Πόντο, αλλά οι ελληνικές πόλεις της περιοχής παρέμειναν δυνατές και πλούσιες, κρατώντας τον ελληνισμό τους.
Τα χρόνια της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, η πόλη του Πόντου ήταν τα φρούρια της Ρώμης στην άκρη των συνόρων της. Όταν η πρωτεύουσα της Αυτοκρατορίας μεταφέρθηκε από την Ρώμη στην Κωνσταντινούπολη τον 4ο μετά Χριστόν αιώνα, ο Πόντος έγινε ακόμα πιο σημαντικός για την Αυτοκρατορία. Τότε είναι και η περίοδος που ο χριστιανισμός έφτασε στον Πόντο ως νέα θρησκεία, η οποία από τότε έπαιξε πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στην ιστορία του ποντιακού ελληνισμού. Δημιουργήθηκαν πολλά ιστορικά μοναστήρια στον Πόντο, όπως η Μονή της Παναγίας Σουμελάς το 386 μετά Χριστόν, ενώ σημαντικές μορφές της χριστιανικής εκκλησίας, όπως ο Άγιος Γρηγόριος από την Νεοκεσάρια, κατάγονταν από τον Πόντο. Ο χριστιανικός Πόντος οπότε είναι το οχυρό και το στρατόπεδο για κάθε αυτοκράτορα στην Κωνσταντινούπολη. Ο αυτοκράτορας Ιουστινιανός έφτιαξε τον 6ο αιώνα την άμυνα της περιοχής για να προστατέψει τα σύνορα της αυτοκρατορίας από τους Πέρσες, ενώ μετά τον 7ο αιώνα και ο Πόντος χωρίστηκε σε περιοχές που τις έλεγαν θέματα, τα οποία είχαν τον δικό τους τοπικό στρατό, τους Ακρίτες, για να προστατεύουν την αυτοκρατορία στο πιο μακρινό της άκρο ως πρώτη γραμμή άμυνάς της. Οι τρομερές ιστορίες για τον πολεμιστή Διγενή Ακρίτα προέρχονται από τις μάχες που για αιώνες έδιναν οι Ακρίτες στα σύνορα της αυτοκρατορίας. Η πιο ιδιαίτερη περίοδος για την περιοχή του Πόντου όμως ξεκίνησε μετά το 1204, όταν οι καθολικοί σταυροφόροι άλωσαν την Κωνσταντινούπολη. Η Βυζαντινή Αυτοκρατορία διαλύθηκε προσωρινά, αλλά στα εδάφη της δημιουργήθηκαν νέα κράτη και ένα από αυτά ήταν η Αυτοκρατορία της Τραπεζούντας. Οι αδελφοί Αλέξιος και Δαβίδ Κομνηνός, με τη βοήθεια του Μεσαιωνικού Βασιλείου της Γεωργίας, δημιούργησαν την Αυτοκρατορία των Μεγάλων Κομνηνών με πρωτεύουσά τους την Τραπεζούντα. Μπορεί μερικά χρόνια αργότερα η Βυζαντινή Αυτοκρατορία να επέστρεψε διώχνοντας τους Δυτικούς, αλλά η Αυτοκρατορία της Τραπεζούντας έμεινε ξεχωριστό κράτος. Για σχεδόν 3 αιώνες η Τραπεζούντα ήταν ξανά σημαντικό εμπορικό κέντρο ανάμεσα σε Ανατολή και Δύση, ενώ αναπτύχθηκε και σε κέντρο πολιτισμού όπως στα αρχαία χρόνια, βγάζοντας προσωπικότητες όπως ο αστρονόμος και μαθηματικός Γρηγόριος Χιονιάδης. Ο πλούτος του κράτους αυτού ήταν πολύ μεγάλος και φυσικά ο γείτονάς του, η Οθωμανική Αυτοκρατορία, δεν μπορούσε να αφήσει τα λιμάνια αυτής της περιοχής σε χριστιανούς βασιλείς, που είχαν για αίβλημά τους τον μονοκέφαλο αετό που κοιτούσε προς την πρωτεύουσα, την Κωνσταντινούπολη. Όταν οι Οθωμανοί κατέκτησαν την Κωνσταντινούπολη το 1453 και διέλυσαν την Βυζαντινή Αυτοκρατορία, 8 χρόνια μετά, το 1461, ο Μωάμεθο δεύτερος ο Πορθητής έστρεψε το βλέμμα του στην Τραπεζούντα. Τα Οθωμανικά στρατεύματα πέρασαν τα σύνορα του Πόντου και άρχισαν την πολιορκία της Τραπεζούντας. Στις 15 Αυγούστου του 1461, ο τελευταίος βασιλιάς του Πόντου, ο Δαβίδ Κομνηνός, αναγκάστηκε να παραδώσει την εξουσία στους Οθωμανούς. Το τελευταίο μεσαιωνικό βασίλειο, που ήταν συνεχιστής του Βυζαντίου, έπεσε και αυτό σε Οθωμανικά χέρια. Η Βυζαντινή περίοδος είναι πάρα πολύ σημαντική για τον Πόντο, επειδή τότε ειδικά δημιουργήθηκε ο χαρακτήρας του πολιτισμού του. Η ποντιακή διάλεκτος, η μουσική της ποντιακής λύρας, η παραδοσιακή χορή και η χριστιανική θρησκεία επεκτάθηκαν και θεμελιώθηκαν μαζικά εκείνους τους αιώνες προόδου μέχρι την κατάκτηση από τους Οθωμανούς. Μετά το 1461, ο Πόντος μπήκε σε μια νέα εντελώς εποχή και περνούσε τους δικούς του σκοτεινούς χρόνους. Οι Οθωμανοί χωρίζουν τον πληθυσμό της αυτοκρατορίας τους σε χριστιανούς Ορθοδόξους, τους Ρωμιούς και σε Μουσουλμάνους. Στόχος τους, αργά ή γρήγορα όλοι οι υπήκοοι του Σουλτάνου να αποκτήσουν την θρησκεία του νέου τους ηγεμόνα, τον Μουσουλμανισμό. Ειδικά ο Πόντος ως συνοριακή περιοχή και στα Οθωμανικά χρόνια χτυπήθηκε πάρα πολύ για αυτούς τους λόγους. Είτε με ασήκωτους φόρους, είτε με την βία, οι Οθωμανοί κατάφεραν να αλλάξουν την πίστη πολλών χριστιανών, ειδικά τον 16ο και τον 17ο αιώνα. Γι' αυτόν τον λόγο παρατηρείται στον Πόντο το φαινόμενο των κρυφών χριστιανών, οι οποίοι άλλαζαν με την θρησκεία τους φανερά, αλλά κρυφά στο σπίτι τους παρέμεναν χριστιανοί. Παρόλα αυτά, το ελληνοορθόδοξο στοιχείο του Πόντου δεν χάθηκε τους αιώνες της τουρκοκρατίας. Η ποντιακή διάλεκτος συνέχισε να υπάρχει με βάση της την αρχαία ελληνική γλώσσα, ενώ τα θρησκευτικά κέντρα του ρωμαϊκού πληθυσμού, όπως η Μονή Σουμελά, η Μονή Βαζελώνος και η Μονή Περιστερεώτα, δεν καταστράφηκαν. Οι βάσεις για ανάπτυξη συνέχιζαν να υπάρχουν. Απλά έπρεπε να δημιουργηθούν και οι κατάλληλες συνθήκες για να βελτιωθεί η ζωή των ανθρώπων αυτών. Και αυτό έγινε τον 19ο αιώνα με τις Οθωμανικές μεταρρυθμίσεις στην Αυτοκρατορία. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία, με πίεση των μεγάλων δυνάμεων της Αγγλίας και της Γαλλίας, αναγκάστηκε να κάνει μεγάλες μεταρρυθμίσεις για να είναι πιο ελεύθερη η ζωή των χριστιανών που ζούσαν σε αυτήν.
Οι μεταρρυθμίσεις του Τανζιμάτ το 1839 και του Χάτι Χουμαγιούν το 1856 έδωσαν δικαιώματα στους χριστιανούς υπηκόους του Σουλτάνου, όπως το να μπορούν να οργανώνουν τα δικά τους σχολεία, τις εκκλησίες και τις κοινότητές τους, χωρίς την καταπίεση του παρελθόντος. Το διάσημο φροντιστήριο της Τραπεζούντας, που λειτουργούσε από το 1682, άρχισε να διαδίδει μαζικά σαν πανεπιστήμιο την ελληνική παιδεία στον τοπικό πληθυσμό, ενώ και η γεωργική παραγωγή αυξήθηκε για να εξάγεται από την Ρωσία μέχρι την Δυτική Ευρώπη. Η περίοδος λοιπόν από τα μέσα του 19ου έως τις αρχές του 20ου αιώνα είναι, μπορούμε να πούμε, τα χρόνια της αναγέννησης του ελληνισμού του Πόντου. Όμως αυτό δεν σημαίνει πως η αναγέννηση αυτή άρεσε σε όλους. Στο βιβλίο Axis Rule in Occupied Europe του 1944, ο Πολωνοεβραίος νομικός Ραφαήλ Λέμκιν χρησιμοποίησε τον ελληνογενή όρο γενοκτονία για να περιγράψει την συστηματική εξόντωση εθνικών, φυλετικών ή θρησκευτικών ομάδων. Ο όρος δεν καλυπτόταν νομικά από το διεθνές δίκαιο έως τότε, παρότι είχαν ήδη συμβεί εγκλήματα όπως για παράδειγμα η γενοκτονία των Αρμενίων και των Ελλήνων. Ο ίδιος ο Λέμκιν δήλωνε ρητά ότι οι Αρμένοι και οι Έλληνες ήταν από τα παραδείγματα που τον οδήγησαν στη διαμόρφωση της έννοιας. Το 1945 όμως, μετά τα όσα φρικτά έζησε η Ευρώπη από το ολοκαύτωμα εναντίον των Εβραίων στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και τις άλλες μεγάλες σφαγές των αμάχων στην κατεχόμενη από τους Γερμανούς Ευρώπη, αποφασίστηκε πως πρέπει να ληφθεί δράση. Στις 9 Δεκεμβρίου του 1948, ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών υιοθέτησε την Σύμβαση για την πρόληψη και την καταστολή του εγκλήματος της γενοκτονίας, όπου στο άρθρο 2 της Σύμβασης επισημαίνεται ότι γενοκτονία σημαίνει οποιαδήποτε από τις ακόλουθες πράξεις που διαπράττονται με πρόθεση καταστροφής εν όλο ή εν μέρη μιας εθνικής, εθνοτικής, φυλετικής ή θρησκευτικής ομάδας ως τέτοιας. Φόνος μελών της ομάδας, πρόκληση σοβαρής σωματικής ή ψυχικής βλάβης σε μέλη της ομάδας, εκ προθέσεως επιβολή συνθηκών ζωής στην ομάδα που αποσκοπούν στην φυσική καταστροφή της εν όλο ή εν μέρη, μέτρα που αποσκοπούν στην παρεμπόδιση γεννήσεων εντός της ομάδας και βίαιη μεταφορά παιδιών της ομάδας σε άλλη ομάδα. Όλα όσα θα δούμε πως έκαναν οι Νεότουρκοι εναντίον των Ελλήνων της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας κατά τη διάρκεια αλλά και μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο μεταξύ 1914 και 1922 είναι 100% χαρακτηριστικά μιας οργανωμένης γενοκτονίας όπως ορίζεται από τα Ηνωμένα Έθνη. Στις αρχές του 20ου αιώνα μετά το 1900 η Οθωμανική Αυτοκρατορία περνούσε κρίση. Η κατάσταση αυτή δεν άρεσε καθόλου σε κάποιους νέους αξιωματικούς του Οθωμανικού στρατού, οι οποίοι το 1908 έκαναν στρατιωτικό κίνημα με κέντρο τη Θεσσαλονίκη για να απαιτήσουν από τον Σουλτάνο άμεσες και αποφασιστικές αλλαγές που θα έσωζαν την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Οι αξιωματικοί και οι πολιτικοί που υποστήριζαν τις αλλαγές αυτές ονόμαζαν τον εαυτό τους το κίνημα των Νεότουρκων και αρχικά πήραν την υποστήριξη όλων των πληθυσμών της Αυτοκρατορίας, ακόμα και των Ελλήνων, γιατί υποσχέθηκαν ισότητα και ελευθερία, κάτι που όμως δεν σκόπευαν να κρατήσουν ως υπόσχεση. Οι Νεότουρκοι αποφάσισαν να φτιάξουν σχέδιο για να καταστρέψουν τις μειονότητες στην Οθωμανική Αυτοκρατορία που δεν ήταν μουσουλμάνοι. Απλά χρειαζόταν μια αφορμή για να αρχίσουν. Και η αφορμή αυτή ήταν ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος το 1914. Όταν οι μεγάλες δυνάμεις ξεκίνησαν τον πόλεμο, η Οθωμανική Αυτοκρατορία βρέθηκε με το πλευρό της Γερμανίας εναντίον της Βρετανίας, της Γαλλίας και της Ρωσίας, χώρες που παραδοσιακά το ελληνικό κράτος είχε συνεργασία μαζί τους για να πετύχει τους σκοπούς του. Οι Νεότουρκοι οπότε έβλεπαν τους Έλληνες της Αυτοκρατορίας τους ως πράκτορες του ελληνικού κράτους. Οπότε, σύμφωνα με τις συμβουλές και την βοήθεια των Γερμανών συμμάχων τους, οι Έλληνες έπρεπε να εξοντωθούν. Οι Νεότουρκοι έφτιαξαν τα περίφημα τάγματα εργασίας, στα οποία μάζευαν τους Έλληνες από 18 έως 45 ετών για να δουλεύουν αναγκαστικά σε δημόσια έργα σε πολύ κακές συνθήκες, με τελικό σκοπό να χαθούν από πείνα ή αρρώστιες. Ήταν μια γενοκτονία εν ροή, όπως ονομάστηκε, δηλαδή στον δρόμο. Το 1918 ο πόλεμος τελείωσε. Η Ελλάδα μπήκε στον πόλεμο αργά, το 1917, και βρέθηκε στο πλευρό των νικητών της συμμαχίας των δυνάμεων της Αντάντ. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία ήταν ηττημένη μαζί με τις κεντρικές δυνάμεις με αρχηγό τη Γερμανία. Η Ελλάδα είχε στόχο να πραγματοποιήσει το σχέδιο για την μεγάλη ιδέα του ελληνισμού, με στόχο τότε Πρωθυπουργός Ελευθέριος Βενιζέλος να βάλει τις τότε Οθωμανικές περιοχές με σημαντικό ελληνικό πληθυσμό μέσα στα σύνορα του ελληνικού κράτους, για να μην ζήσουν ξανά ποτέ οι Έλληνες με τον φόβο των διώξεων ή της γενοκτονίας. Ο Σουλτάνος μπορεί να είχε ιτηθεί και η αυτοκρατορία του έπρεπε να δεχθεί τους όρους των νικητών, αλλά δεν συμφωνούσαν όλοι πως έτσι είχαν τα πράγματα. Ένας νεαρός Τούρκος αξιωματικός στάλθηκε στον Πόντο για να βάλει σε τάξη την περιοχή που είχε γεμίσει τσέτες
ληστές και να οργανώσει ξανά την σουλτανική κυριαρχία εκεί. Στις 19 Μαΐου του 1919 ο Μουσταφά Κεμάλ έφτασε στην Σαμσούντα, αλλά αντί να βάλει τέλος στη σφαγή των Ελλήνων, είχε σκοπό να την κάνει μεγαλύτερη. Ο Κεμάλ διαφωνούσε με τον Σουλτάνο και αποφάσισε να ξεκινήσει ένα δικό του κίνημα για να φτιάξει, όπως έλεγε, μια νέα Τουρκία για τους Τούρκους, αφού πρώτα νικούσε σε πόλεμο τις δυνάμεις της Αντάντ. Σε συμμαχία με τους Τσέτες, όπως ήταν ο τρομερός διώκτης των Ελλήνων το Πάλος Μαν, άρχισε να σπέρνει τον τρόμο στους Έλληνες του Πόντου με ακόμη περισσότερη αγριότητα. Οι φρικτές πράξεις των Νεότουρκων και μετέπειτα αυτές από τον Κεμάλ δεν έμειναν αναπάντητες από τους Έλληνες. Αφού το ελληνικό κράτος ήταν πολύ μακριά για να προστατέψει τους Έλληνες του Πόντου, οι τοπικοί πληθυσμοί πήραν τα πράγματα στα χέρια τους. Ξεκινώντας αρχικά με μικρές μονάδες λαϊκής αυτοάμυνας από τις διώξεις των Τούρκων, οι Έλληνες δημιούργησαν τα δικά τους αντάρτικα σώματα στα βουνά του Πόντου για να προστατέψουν τους αμάχους και τα γυναικόπαιδα από τους Τσέτες. Μάλιστα, σε συνεργασία με τους επίσης γενοκτονημένους Αρμενίους, οι Έλληνες του Πόντου προσπαθούσαν να φτιάξουν μια νέα συνομοσπονδία για να μην βρεθούν ξανά υπό τουρκική κατοχή. Οι ομάδες αυτές αριθμούσαν σιγά σιγά δεκάδες χιλιάδες μαχητές, άνδρες και γυναίκες, που μέχρι και την μικρασιατική καταστροφή του 1922 δεν δέχθηκαν να παραδώσουν τη τύχη της ζωής τους στα χέρια των Τούρκων. Ούτε όμως και οι Τούρκοι του Κεμάλ δεν είχαν σκοπό να εγκαταλείψουν τους δικούς τους στόχους. Οι Κεμαλικοί το 1921 συνέλαβαν όλους τους επιφανείς ποντίους πολιτικούς, δασκάλους και λόγιους και με βιαστικές ψεύτικες δίκες τους καταδίκασαν σε θάνατο. Οι τρομερές δίκες της Αμάσιας οδήγησαν στην κρεμάλα εκατοντάδες προσωπικότητες του ποντιακού ελληνισμού με την κατηγορία της προδοσίας και του στόχου ίδρυσης ανεξάρτητης ποντιακής δημοκρατίας. Το ελληνικό κράτος μέχρι το 1922 έδινε τον δικό του αγώνα στην Μικρά Ασία για να καταστρέψει τον στρατό του Κεμάλ στην πρωτεύουσά του, την Άγκυρα. Αλλά αυτό δεν ήταν τελικά δυνατό. Ο μακροχρόνιος πόλεμος στην Μικρά Ασία οδήγησε την Ελλάδα σε χρεοκοπία και έλλειψη προμηθειών για να συνεχίσει την εκστρατεία της. Οπότε, όταν τον Αύγουστο του 1922 οι Τούρκοι έκαναν την αντεπίθεσή τους, ο ελληνικός στρατός αναγκάστηκε να υποχωρήσει και να φύγει από την Μικρά Ασία. Αφού η Μικρά Ασία έμεινε αφύλακτη, ακολούθησε η τρομερή καταστροφή της Σμύρνης. Ο ελληνισμός του Πόντου έμεινε μόνος πάνω στα βουνά του. Στον Πόντο, πριν από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο το 1914, υπολογίζεται πως ζούσαν λίγο περισσότεροι από 700.000 Έλληνες Ορθόδοξοι Χριστιανοί. Μετά τα γεγονότα της γενοκτονίας όμως, υπολογίζεται πως 353.000 από αυτούς δεν κατάφεραν να επιζήσουν τους διωγμούς των Νεότουρκων, ενώ συνολικά οι απώλειες του ελληνισμού μαζί με τους πληθυσμούς της Μικράς Ασίας και της Θράκης ξεπέρασαν το 1 εκατομμύριο. Όταν το 1923 η Ελλάδα και η Τουρκία υπέγραψαν τη συνθήκη ειρήνης της Λοζάνης για να αναγνωρίσουν τα νέα σύνορα μεταξύ τους, υπέγραψαν μαζί και μια σύμβαση για την ανταλλαγή των χριστιανικών και μουσουλμανικών πληθυσμών μεταξύ των δύο χωρών. Οι Έλληνες του Πόντου οπότε, ως χριστιανοί, έπρεπε αναγκαστικά να φύγουν από τα μέρη όπου οι πρόγονοί τους ζούσαν για 3.000 χρόνια. Εκατοντάδες χιλιάδες από αυτούς έφτασαν στην κυρίως Ελλάδα, ενώ δεκάδες χιλιάδες επίσης διέφυγαν στην τότε Σοβιετική Ρωσία, όπου επίσης υπήρχαν ελληνικές κοινότητες, πόλεις και χωριά. Στην Ελλάδα οι συνθήκες ήταν πολύ δύσκολες. Η χώρα, που ήταν διαλυμένη οικονομικά, έπρεπε να σώσει τουλάχιστον 1,5 εκατομμύριο Έλληνες από όλη τη Μικρά Ασία και να τους δώσει σπίτια, χωράφια και μια νέα ζωή. Οι Πόντιοι εγκαταστάθηκαν κυρίως στη Μακεδονία, τη Δυτική Θράκη και την Αθήνα, φέρνοντας στην κυρίως Ελλάδα τη διάλεκτό τους, τα έθιμα και τον πολιτισμό τους. Το τραύμα του ξεριζωμού όμως δεν ξεχάστηκε ποτέ. Η απώλεια της ιδιαίτερης πατρίδας συνδέθηκε με τον δεσμό που είχαν οι άνθρωποι αυτοί με τη γη των προγόνων τους, ενώ το στίγμα του πρόσφυγα τα πρώτα χρόνια ακολουθούσε παντού τους νεοφερμένους αυτούς Έλληνες. Παρόλα τα προβλήματα όμως, οι πρόσφυγες ήταν αποφασισμένοι να προσφέρουν στο εθνικό κέντρο. Εγκαταστάθηκαν σε ακριτικές περιοχές της Μακεδονίας και της Θράκης, συνεχίζοντας την κληρονομιά των ακριτών προγόνων τους, ενώ ενίσχυσαν με τις αγροτικές τους και εμπορικές τους γνώσεις την παραγωγή και τις οικονομικές δυνατότητες της Ελλάδας. Επίσης, οι μεγάλοι τους αριθμοί προσέφεραν στην Ελλάδα νέο εργατικό δυναμικό για την ανάπτυξη της βιομηχανίας της. Στα χρόνια που ακολούθησαν, χάρη στα κοινά πια βιώματά τους με τους υπόλοιπους Έλληνες, Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος, Εθνική Αντίσταση, κατοχή κτλ., μετά το 1945 το στίγμα του πρόσφυγα έφυγε από την καθημερινότητά τους, χάρη στη προσφορά τους στους αγώνες της Ελλάδας. Επίσης, όσον αφορά τον ποντιακό ελληνισμό, η παρουσία του δεν περιορίστηκε μόνο στα όρια της Ελλάδας. Λόγω της μετανάστευσης ή των διωγμών της γενοκτονίας, ισχυρές κοινότητες ποντίων υπάρχουν στην σημερινή Ρωσία, στις Ηνωμένες Πολιτείες, στον Καναδά, στην Αυστραλία και αργότερα και στη Γερμανία μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ήταν θέμα χρόνου συνεπώς οι κοινότητες αυτές να γίνουν ισχυρές και να ζητήσουν το αυτονόητο από την διεθνή κοινότητα. Να λυθεί το ποντιακό ζήτημα και να προχωρήσει η αναγνώριση της
γενοκτονίας τους από την παγκόσμια κοινότητα. Είναι αλήθεια πως για δεκαετίες, παρά τη γνώση για τα εγκλήματα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, δεν είχαν γίνει οργανωμένες προσπάθειες ούτε από το ελληνικό κράτος ούτε από τους Ποντίους για να προχωρήσει η αναγνώριση της γενοκτονίας παγκοσμίως. Όμως, από τη δεκαετία του 1980 και έπειτα, όταν άρχισαν να έρχονται στην Ελλάδα οι Έλληνες πρόσφυγες από τις διάφορες δημοκρατίες της πρώην Σοβιετικής Ένωσης, το ζήτημα μπήκε σε νέες βάσεις. Με τη συνεργασία των ποντιακών οργανώσεων και τη βοήθεια του επιφανούς Πόντιου Μιχάλη Χαραλαμπίδη, έγινε πρόταση το 1994 να θεσμοθετηθεί ως ημέρα μνήμης της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου η 19η Μαΐου, η ημέρα που ο Μουσταφά Κεμάλ έφτασε στη Σαμσούντα το 1919. Η πρόταση φυσικά έγινε δεκτή από όλα τα κόμματα της Βουλής των Ελλήνων με τον νόμο 2193-1994. Το κυρίαρχο αίτημα των Ποντίων σήμερα είναι η παγκόσμια αναγνώριση της γενοκτονίας από όλα τα κράτη πάνω στη γη και κυρίως από το διάδοχο κράτος της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, την Τουρκία. Η αναγνώριση δεν ζητείται για λόγους εκδίκησης, αλλά ως πράξη ηθικής δικαίωσης και ως εγγύηση ότι τέτοια εγκλήματα δεν θα επαναληφθούν. Σήμερα, ο ποντιακός ελληνισμός δεν χαρακτηρίζεται από την ητοπάθεια, αλλά από μια δυναμική επιστροφή στις ρίζες. Η νεολαία ξαναγύρισε στην εκμάθηση των χωρών, της λύρας και της γλώσσας. Το σύνθημα «Η Ρωμανία κι αν επέρασεν, ανθεί και φέρει κι άλλο» παραμένει το πιο ζωντανό σύμβολο αυτής της αθάνατης πορείας.